Καλημέρα σε όλους. Αυτή είναι μια εφαρμογή που εδώ και πολύ καιρό εγώ και οι συνεργάτες μου την δουλεύουμε για να φτιάξουμε κάτι καλό για τους πολίτες. Όλοι μας γκρινιάζουμε ότι οι δήμαρχοι και κανείς γενικότερα δεν κάνει κάτι όταν βρίσκουμε προβλήματα. Δεν συμμετέχουμε όμως. Εάν όμως θέλουμε να είμαστε ενεργοί δημότες και να συμμετέχουμε, είδου η λύση. Γι' αυτό λοιπόν εφήβραμε το Cityscope. Το Cityscope τι κάνει? Είναι μια web εφαρμογή η οποία ξεκινάει απλώς γράφοντας το URL πάνω στο browser της επιλογής μας στο κινητό, στο tablet ή στον υπολογιστή. Αν και προτείνεται το κινητό και το tablet γιατί το έχουμε μαζί μας στον δρόμο. Και όπου βρούμε κάποιο πρόβλημα, απλά όπως τραβάει αυτό τώρα εμένα σαν φωτογραφία, η κάμερα στο κινητό, στο tablet τραβάει το δρόμο, έχουμε εντοπίσει το πρόβλημα, ένα σπασμένο πλακάκι σε ένα πεζοδρόμιο, καλή ώρα. Του λέμε, βγάλει φωτογραφία, εκεί μένει η εικόνα μου, τώρα βλέπετε έχει κολλήσει η εικόνα σε αυτό. Επιλέγουμε το Δήμο, OK, είμαστε στο Δήμο Καλιθέας. Για να δούμε, πάμε λοιπόν στην Καλιθέα. Κάνουμε αποστολή προβλήματος και το σύστημα αυτόματα με AI θα περιγράψει το πρόβλημα από τη φωτογραφία, θα κάνει ατάση τη φωτογραφία, θα στείλει το location μας σε επίπεδο δρόμου με τη διεύθυνση, τον αριθμό, τα πάντα όλα και θα αποσταλεί στο κατάλληλο email του εκάστοτε δημάρχου. Οπότε ο δήμαρχος έχει πλήρη γνώση και παίρνει και αριθμό πρωτοκόλλου και έτσι μπορούμε εμείς να συμβάλλουμε για ένα καλύτερο αύριο, με καλύτερη κοινωνία και μια καλύτερη περιοχή για να ζήσουμε.